Γεια σας παιδιά, είμαι ο Ηλίας από 0.0 και σήμερα θα παίξουμε Subway Surfers. Το ξέρω, δεν είχε κανένα άλλο παιχνίδι, γιατί βαριόμουν πρώτον. Ναι. Επίσης είναι η Μαρίζα K20 και η Κάτια K007. Οι άνθρωποι, πώς γίνεται να το συνεχίσετε να το βλέπετε αυτό το πράγμα? Δεν με νοιάζει. Λοιπόν παιδιά, σε αυτό το παιχνίδι πολλοί θα το έχετε παίξει, σχεδόν όλοι. Είναι ένα παιχνίδι το οποίο κυνηγάει ένας αστυνόμος επειδή βάφει τρένα, ναι. Είναι στο film tutorial πώς να παίξετε Subway Surfers. Μπα, αφού οι περισσότεροι θα το ξέρουν βέβαια. Αφού έτσι κι αλλιώς το παιχνίδι σου λέει πώς να παίξεις. Να μου πεις. Λοιπόν... Πώς δεν λέει. Πώς παίζεις τα παιχνίδια. Γιατί δεν πάει να σου δείξει και πώς παίζεις και το loop. Πώς παίζεις και το loop. Ωραία, αυτά. Δείξεις πώς παίζεις. Πώς έχεις παίξει. Έλα τώρα, μην μου τα χαλάς. Λοιπόν, λοιπόν, είχα πολύ γέλιο για να τραβήξω βίντεο. Πρώτον, βαριόμουν να βάλω το τάμπλετ μου για φωτίσει. Αυτό. Δεν το είχα δει, νόμιζα ότι είναι κενό. Το ξέρω. Αν το δει αυτό, δεν λες. Δεν έκανε. Κυριολεκτικά το βίντεο του. Φίλε. Ναι, ανθρώπι, να εντάξει. Πού. Έλα, όχι. Εγώ αν τα βλέπω δεν λέω που το έχω δει μαζί με τον Ρόντι. Είχα λιποθυμίσει γιατί είναι άστα να πάνε. Και επιτέλους έφτασα στους 10, καλά, επιτέλους έφτασα στους 10 νομίζω, 10 ή 11 κάπου. Έφτασα στους 10 ή 11 κάπου, επιτέλους. Τι έξυπνο παιδί θέλει. Το ξέρω, είναι πανέξυπνο. Αυτό θα σε κάνει. Υπονοείς κάτι? Ναι, και τι πρόβλημα. Ναι. Και περισσότερο σε βλέπει ο Δέλλας, η Μαριάννα. Δεν ξέρω ονόματα. Ιώτα. Δεν ξέρω αν τη βλέπει η Ιώτα. Δεν ξέρω. Λοιπόν, σας ευχαριστώ για τα subs. Όχι. Όχι παιδιά. Όχι κάτι. Εδώ αυτό το ξέρω, φαίνεται. Λοιπόν, μη μου το πετάξεις. Λοιπόν, έτσι μπράβο. Παιδιά, είχα προσπαθήσει και πιο πριν να ανεβάσω ένα βίντεο, αλλά βγήκε σκέτη από τυχαία επιτρόμαξα. Επειδή τρόμαξε από ένα πράγμα από που και να... Όχι μωρέ, όχι, έχει τέτοιο. Ήτανε κάπως... Ήταν ένα ουρεκτό που ήταν από μια γυναίκα. Όχι, ήταν... Πετάχτηκε κάτι σαν φάντασμα που ούτε εγώ δεν τρόμαξα. Σοβαρά τώρα, έλα το μου. Γιατί να είχε τρομάξει με μάγισσα όταν παίζαμε στο μαγισσα. Α, ναι. Και μάγισσα. Όχι, δεν είναι μάγισσα. Όχι, όχι, ήταν αυτό. Εσύ ήσουν με τη μάγισσα. Ναι, αλλά εσύ μου βγαίνει. Ναι.
Ούλεξα. Παιδιά, αν δείτε το βίντεο και αν κάνω λάθος, να το δείτε. Το όχι. Ούλεξα. Χάσου. Το έχει ανεβάσει κάτι και κάτι 007 στο κανάλι της. Α, με το ζόμπι ούλεξα. Εντάξει, συγγνώμη, Πανάγης. Καθόμουν χαλαράκι εδώ και πετάγεται μες στα μούτρα μου. Πώς να μην ουρλιάξω. Όπως δεν ουρλιάζει όλος ο κόσμος. Εσύ ουρλιάξες. Λοιπόν, παιδιά, συνεχίζω το βίντεο. Όχι, παιδιά, τελικά έκανα λάθος. Δεν ουρλιάζει η Μαρία 15. Έβλεπα βίντεο εκείνη τη μέρα για αυτό το επεισόδιο. Περιμένετε λίγο, παιδιά, περιμένετε λίγο. Παιδιά, συγγνώμη για την διακοπή. Ναι, αυτό. Έλα, τώρα ξεκινά. Είχαμε μικρό προβλήματα. Πολύ μικρό το διορθώσει. Λοιπόν, έλα τώρα κάνε login. Απλά κάνω site. Λοιπόν, παιδιά, συνεχίζω το βίντεο. Παπ, παπ. Κάτω από τη ράμπα. Παπ. Πάλι κάτω. Παπ. Παπ. Έτσι, παιδιά. 2 φορές. Πόρτα Μαρίζα. Ουι. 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 Ουχου. Ουι. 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 Εδώ. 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 Λοιπόν, παιδιά, εγώ έχω προχωρήσει, έχω περάσει, λίγους πολλούς τους έχω περάσει. 5.000 πρέπει να περάσω. Θα το περάσω, εγώ το είχα πάρει πάλι πιο παλιά αυτό και δεν το έχω ξαναπαίξει. Ουι. Εσύ, μωρέ, τώρα τελείωσε. Ουι. Ναι. Πήρα ένα κούτι. Ουι, παιδιά. Ναι, ναι. Ούτε 100. Ναι. Συγγνώμη. Είναι λιγότερο, επειδή τα έχουμε συζητήσει. Λοιπόν, παιδιά, sorry. Θα το διαγράψουμε. Όχι. Όχι. Δεν τον είδα. Εδώ. Όχι. Έτσι ναι. Εδώ. Πάλι.
Γιατί δεν θα πάω στο λεωφορείο. Η σελίδα του σερφ. Η σελίδα του σερφ. Ο σκοπός αυτού του παιχνιδιού είναι να βγεις πρώτος ανάμεσα σε όσους βέβαια το παίζουν το παιχνίδι. Αυτό μπορεί για να είναι και το όχι και ψηλό το σκορ. Έχω βέβαια ακόμα πάρα πολλούς για να περάσω. Όχι. Όχι. Ναι. Παιδιά, sorry για τις φωνές. Τουλάχιστον προχώρησε. Μία με δύο θέσεις νομίζω εγώ. Πλάκα μου κάνεις. Όχι, δεν μου κάνεις πλάκα. Πρέπει για να περάσω ακόμα. Πρέπει για να περάσω ακόμα 14 πέρα. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Κάντε ένα like, ένα subscribe και... Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα και... Καλά με την επόμενη φορά. Γεια σας.